Ευελίνα. Έχουμε ξεκινήσει. Λοιπόν, πώς νιώσατε όταν ακούσατε ότι θα ανέβει η θεατρική παράσταση? Ναι, εξαρτάται. Λοιπόν, εντάξει, όσο να είμαστε θεατρικό σχολείο, δεν είμαστε επαγγελματίες. Καταλάβαμε εκείνη τη στιγμή ότι εντάξει, θα γίνουμε λίγο, αλλά άξιζε πάρα πολύ γιατί πιστεύω ότι τώρα μέσα στο ηθοποιείο και στη συνεργασία το θεατρικό βγήκε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι θα συμφωνήσω με τον κύριο εδώ κάτω. Άγιος Πέτρος. Άγιος Πέτρο. Εδώ μιλάει ο Αρχάγγελος που έπαιξε στην πρώτη δεύτερη στιγμή. Όσο για την ερώτηση που έκανε η φίλη από εδώ. Εντάξει, άξιζε τον κόπο. Με αυτό μόνο, άξιζε τον κόπο. Ποιος άλλος? Εγώ ήμουν υποβολέας, δηλαδή δεν έπαιξα μες στην παράσταση, αλλά εντάξει, βοήθησε πολύ τα παιδιά. Πιστεύω η παράσταση ήταν πάρα πολύ ωραία και συμφωνώ με τα παιδιά με αυτό το πράγμα. Εγώ ήμουν επόμενος, ήταν πολύ ωραία παράσταση, την ευχαριστήθηκα πολύ. Εντάξει, όταν το πρώτο άκουσα ήταν αγχωτικό. Πολύ σκεφτόμουν ότι τον κόσμο θα είναι από κάθε που έχει. Αλλά εντάξει, στην αρχή όταν βγήκα σκηνή ήταν λίγο πολύ αγχωτικό, αλλά μου πέρασε μετά, κατάλαβα ότι ήταν καλά. Εγώ αυτό το θέλω στην αρχή, δεν ήξερα πώς να το διαχειρίσω που ήταν τόσο κόσμο που κάθε. Και κατά το αποτέλεσμα ήταν πιο ενθαρρυντικό από ό,τι περίμενα και μου άρεσε πολύ. Ήταν αυτά καταστοιχτικά και γελάγαμε όλη την ώρα, κάναμε τις πλάκες μας, ειδικά στις πρόβες. Ωραία, επειδή θα ακολουθήσουν οι ερωτήσεις, θέλω να εστιάσουμε λίγο στην ερώτηση. Πώς νιώσατε όταν το πρώτο ακούσατε, γιατί οι ερωτήσεις καλύπτουν. Το περιμένω. Όταν μας ακούσαμε τι? Ότι θα κάνουμε θέατρο. Ναι. Τι να πω? Όταν κάνεις... Τι να πω? Όταν θα παίξουμε τρεις θα Όταν μας είπατε ότι θα παίξουμε θέατρο, γενικότερα μου αρέσει να κάνω θέατρο ή να μιληθώ κάποιον. Δεν έχω θέμα. Μ' αρέσει. Ήταν... Οκ, εντάξει, τα αγχωθήκαμε όλοι, αλλά περάσαμε ωραία. Εγώ να πω στην αρχή, δεν πολύ ψήφικα. Μετά όμως, λόγω της ηλίας, άρχισε να μ' αρέσει. Και μπήκα στο ρόλο. Ήταν και ωραία ηθοποιή. Γενικά και ωραία. Εντάξει, εγώ αρχικά να πω ότι δεν συμμετείχα στη γιορτή. Δεν θα έπαιζα στην θεατρική παράσταση. Απλά μου το ζήτησε πολύ γενικά η κυρία Κανέλου και της έχω τελεία αδυναμία. Λέω εντάξει, εσύ είμαι και ενώ στην αρχή δεν ψινόμουν και πάρα πολύ όμως η καρδιά της από πίσω μου. Μετά είχα και εγώ έναν ενθουσιασμό και έρισα με τα παιδιά και αυτό. Εγώ ήθελα να πω βασικά από την αρχή, γιατί είχαμε κάνει και με αρκετά παιδιά και πέρσι μια πολύ ωραία συνεργασία. Ήθελα να το παραλάβουμε, να περάσουμε καλά. Και τελικά είχα δίκιο. Ήταν πολύ καλή συνεργασία και βγήκε πολύ καλά. Εγώ πρώτη φορά να τρίγομαι. Κυρίως θυμάμαι επειδή ήταν η πλοκή του θεατρικού μάτς στην αρχή και τέλος θέλω να πάρω άλλο ρόλο. Ποιον? Μου είχατε πει το διάβολο. Α, είχαμε συζητήσει, δεν το θυμάμαι. Ναι, ναι. Α, δεν το θυμάμαι Αλλά καθόλου. τελικά μου άρεσε περισσότερο ο Άγγελος. Αυτό. Πώς νιώσατε όταν στις ακροάσεις βλέπετε τα παιδιά της Ρώμη να παίζουν? Στην αρχή είχαμε πει ότι θα δοθεί σε άλλα παιδιά και ήταν μεγαλύτερα παιδιά εδώ που κάναν τις πρώτες πρόβες. Πώς νιώσατε? Νιώσαμε, εγώ προσωπικά τουλάχιστον, ένιωσα ότι είχα κάποιον ανταγωνισμό, βέβαια. Γιατί συναγωνιζόμουν για το ρόλο με άλλα παιδιά που ήταν μεγαλύτερα ή τους ήξεραν καλύτερα οι δασκάλοι. Εγώ είμαι ο νέος εδώ πέρα, οπότε ναι, μου φάνηκε λίγο πρωτοφανές που πήγε και Άγιος Πέτρος. Να σας πω, δεν ένιωσα κάτι συγκεκριμένο, γιατί με είχατε ζητήσει και είχατε πει αυτός καθώς τον ρόλο του. Θέλεις, δεν θέλεις. Τελικά ήθελα και ήρθα. Ήμουνα τελεσυνδιασμένο. Εγώ μπήκα τελευταία